δίπλα στον Κώστα Κατσουράνη και στην πρώτη επαφή με την μπάλα εδώ δίνει στον Καραγκούνη. Που ο Λουκάς Βέντρα είναι στον Παναθηναϊκό, θυμίζουμε, έχει προλάβει το τελευταίο double με το Τριφύλι το 2004. Επιλέγουν τον Λουκά Βέντρα, μάλλον κάτι παραπάνω θα γνωρίζουν. Μάρα. Βέντρα παρεμβαίνει, παίρνει και το πλάγιο. Κάτι παραπάνω θα γνωρίζουν. Μάρα. Βέντρα παρεμβαίνει, παίρνει και το πλάγιο καθώς η μπάλα βρήκε τελευταίο τον Κονέ. Στο 44. Γιάσμιρ, Σαλπιγκίδης έχει τραβηχτεί πλάγια περιμένοντας την κίνηση του Νίνη, γιατί είχε τραβήξει και τον Μάρτος πάνω του και βρήκε χώρο εκεί να κινηθεί ελεύθερα. Τον Κονέ να προσφέρει τα δεξιά και τον Πίτου Γκαρσία από τα αριστερά. Εδώ ο Μάρα. Κονέ βλέπουμε να ξεκινάει τώρα την κίνησή του από τα αριστερά στα πρώτα δευτερόλεπτα της επανάληψης. Γιάσμιρ. Ο Πίτου Γκαρσία. Ο Ντάτο Σενταρίδης. Τα κουνάκι για τον Κονέ. Εξωτερικό φάλτσο από τον Κονέ δεν πέρα. Ρεπορτάζ από τον Γιώργο Αργυρόγλου από τον πάγκο του Μπουμπένκο. Ναι, εντολή από τον Γιώζεφ Μπουμπένκο στον Γρηγόρη Παπαζαχαρία να αλλάξει πλευρά με τον Αχιλλέα Σαρακατσάνο. Πήγε από τη δεξιά πλευρά ο Αχιλλέας Σαρακατσάνος της Άμυνας του Ηρακλή και ήρθε από την άλλη πλευρά ο Γρηγόρης Παπαζαχαρίας. Σήμερα αποδείχθηκε τον Ατρόμητο, μετά πάει στο Καφτατζόγλιο. Στο 53 είμαστε, το 2-0 από το πρώτο ημίχρονο για τον υποψήφιο πρωταθλητή Παναθηναϊκό. Στο Καραγκούνι. Μένει ο Κομπαγιάση να του κλείσει τον χώρο. Βίντρα, Μπιάσμιρ. Παλιά του Μπιάσμιρ, ο Σισέ. Θα ακούσουμε σε λίγα δευτερόλεπτα. Γιώργο. Πες μας, Γιώργο. Θα είναι η πρώτη κίνηση από τον Γιώργο Μπουμπέγκο. Θα περάσει στον αγώνα ο Γιάντσης. Ακόμα δεν ξέρουμε ποιος παίκτης θα φύγει από το παιχνίδι για να μπει στη θέση του κοντόσωμος επιθετικός. Ελευθερώθηκε ο Μπιάσμιρ. Το Παναθηναϊκό, γι' αυτό θα βάλει το μικρό σώμα, αλλά ταχύτατο επιθετικό, το Γιάντσι, ο οποίος έχει ικανότητα στο σκοράρισμα. Θα φύγει από το παιχνίδι ο Πίτου Γκαρσία και αυτή η αλλαγή θα γίνει τώρα. Πρώτη ευκαιρία λοιπόν σε λίγο ο Γιάντσης στο μάτς. Το πλάγιο ίσως είναι αυτή η ευκαιρία. Ενημερώνει ο κύριος Δάλλας και πράγμα. Ηλιάδης με το Βίντρα που του κλέβει την μπάλα. Μπιάσμιρ. Νίκο. Ένα όνομα ενός προπονητή από τον Συναισθισμό, αγκαλιασμένους τον Νιόπια και τους παίκτες του και τους εργάτες του Νιόπια στον πάγκο. Να πανηγυρίσει τον τίτλο. Λέτο. Χάνει την μπάλα από τον Κατσικά. Μισό λεπτό για το τέλος. Ανεβαίνει ο Κονέ. Μπιάσμιρ. Κατσικάς. Και στον Παναθηναϊκό από όπου είχε φύγει. Μισό λεπτό για τα 90. Γιάντσης παράλληλα με την εστία. Η ηρεμία στα αποδυτήρια και η συμβολή, όπως λες σωστά Νίκο, και μετά από 19 χρόνια από την περίοδο Βασίλη Δανιήλ, ο πρώτος Έλληνας προπονητής που παίρνει τίτλο στην Παιανία. Απόπειρα ως προπονητής συλλόγου, ως προπονητής του Παναθηναϊκού, και ο Παναθηναϊκός να επιτίθεται αρκετά στα παιχνίδια που ο Νίκος Νιόμπιας ήταν στον πάγκο του Τριφυλιού. Και βέβαια ήταν και εμπειρίες για τον ίδιο τα ντέρμπι, διότι εκεί πήρε μόνο να παίζει στο κέντρο και σε ένα ρόλο έκπληξη από τον Τενκάτε, ενώ ο Ηρακλής εδώ μπορεί να μπει στην περιοχή του Παναθηναϊκού. Πιέζει ο Γιάντσης, ο Μπιάσμιρ. Κατσικά στο τέλος του νέου πρόσωπο για τα 6 λεπτά που απομένουν για το φινάλε του αγώνα. Αγκαλιά με τον τίτλο από την 29η αγωνιστική ο Παναθηναϊκός. Διοίκησή του, και όπως ήθελε ο Νιόπλιας να το δει, αφού ξεκίνησε από τους μικρούς της ομάδας, γέννημα θρέμα της Παιανίας. Καραγκούνης
μάχεται εκεί, πάει να κλέψει. Ο Ιωαννίδης βλέπει τον Γιάντσι. Να δούμε. Που φωνάζουν και τραγουδούν ρυθμικά τα ονόματα των αγαπημένων τους παιχτών. Και πλέον δίνεται κάθε λίγα δευτερόλεπτα το σύνθημα και ακολουθεί το ένα όνομα μετά το άλλο. Σε αυτή τη χρόνια αντιπαλότητα στην Ελλάδα μεταξύ Παναθηναϊκού και Ολυμπιακού.